Σκότωσαν τον Μπουσγκαράκη χθες στην Ομόνια, ρε, τον πυροβόλησαν 13 φορές. Λέει η αστυνομία ότι ήταν κάτι σχετικά με ναρκωτικά. Και βάφω τις κουρτίνες στο χρώμα που μισούσες. Κοίτα, Ισραήλ τώρα, Ναι. Μενό δεν είναι οι αστραπές και κάτι. Φαινόμενο είμαι εγώ. Έλα εδώ, έχω χάπια. Έχω τσιγάρο, ρε. Κάνε τσιγάρο. Έχω τσιγάρο. Κάνε μια. Ωραία. Μου έχω σε δυνατή. Ωρε φίλε, χαμός. Πόσα kills ήταν αυτά? Οπότε υπάρχει μια λύση σε όλο αυτό το θέμα. Απλά χρειάζομαι λίγες πέρες να το κάνω. Ωραία, για να δούμε τώρα πώς θα πάει αυτό το run. Τι άλλο παιχνίδι έχουμε? Τι άλλο παιχνίδι έχουμε μαζί? Αυτό. Είναι ωραίο παιχνίδι. Το ρόπαλο είναι χάλια, δεν ξαναπαίρνω ρόπαλο. Εκείνη την ώρα δεν το κατάλαβα, αλλά αυτό το achievement το έχουν πάρει μόνο το 0,4% των παικτών του παιχνιδιού. Ναι, είναι αρκετά σπάνιο. Όχι, έχω. Για μην δάμε είμαι κόκκινος. Δεν είμαι. Έλα πάρ' το mail. Νομίζω έχω medkit. Ναι, έχω πάνω μου. Και εγώ έχω. I only have one mag remaining. Γίτσες. Ευχαριστώ. Πήγαινε λίγο πιο πίσω. Θες Έτσι. και ένα καλάσνικο. Και να Θες ένα θέλω. καλάσνικο, βρε. Φυσικά. Καλάσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρε. Άντε ψόφα. Τσακ. M16. Πήρα το M16 με scope, πες. Ναι. Φυσικά. Έρχεται το ελικόπτερο, το πράγμα εδώ. Ναι, Πάει το κολετζιάτε.